Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις να κάνεις και σε ευχαριστώ εκ των προτέρων γι' αυτό, αν κάνεις πάτησε το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Λοιπόν, για σήμερα. Για σήμερα, ξέρεις, καμιά φορά σκέφτομαι τι να κάνω, πώς να το κάνω και τα λοιπά, ποιο θέμα να βάλω. Αλλά έτσι σήμερα έχω μια πάρα πολύ καλή ενέργεια. Για να δούμε τι θα βγει όμως, άσε εγώ τι ενέργεια έχω. Βέβαια επηρεάζουν όλα στη ζωή μας, τα πάντα. Για να δούμε ποια ενέργεια θα βγει σήμερα. Ποια ενέργεια θα βγει σήμερα για το σημερινό μας άνοιγμα. Τι είναι αυτό που δεν ξέρουμε, θέλουμε να μάθουμε. Τι μας επιφυλάσσει το μέλλον. Βρισκόμαστε στη μέση μεγάλων αλλαγών, τεράστιων αλλαγών στη ζωή μας. Τα πράγματα, είπαμε, θα κινούνται πολύ πιο γρήγορα, καμία σχέση με το παρελθόν και πρέπει να προλάβουμε να δούμε και εμείς τις εξελίξεις με έναν τρόπο, αλλά εμείς τι κοιτάζουμε, τις ανθρώπινες σχέσεις, τις ερωτικές. Για να δούμε τι μας επιφυλάσσει τέλος πάντων. 4 κύπελα. Με τα 4 κύπελα βρίσκεστε σε μία φάση που σας βρίσκω λίγο πιο εσωστρεφείς. Αν δεν είστε εσείς έτσι, βρίσκεται το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει. Βρίσκεστε σε μία φάση που αν υπάρχουν κάποια πρόσωπα γύρω σας που σας πλησιάζουν, αρνείστε, δεν θέλετε αυτή τη στιγμή να το κάνετε, δεν θέλετε να μπείτε σε κάτι καινούριο. Γενικά βρίσκεστε σε μία φάση που έχετε έλλειψη ενδιαφέροντος. Μάλιστα. Έχετε μία ανάγκη αυτό το χρονικό διάστημα και έτσι είναι όμως, δεν το βγάζει τυχαία, να κάνετε την εσωτερική σας αναζήτηση. Βαριέστε λοιπόν, κλείνεστε πιο πολύ στον εαυτό σας, έχετε μία απάθεια και είστε σε μία σκέψη. Μια συνεχή σκέψη που έχει να κάνει με το τι έκανα στο παρελθόν, γιατί έγινε αυτό, τι πρέπει να διορθώσω. Αλλαγές. 3 ράβδι για το παρελθόν, στο τώρα 2 κύπελα, τι ωραίες καρτές, συνέχεια θα το λέω, αλλά δεν τις έχω δει όλες τις εικόνες, σου λέω μην νομίζεις. Παράδειγμα τα 2 κύπελα δεν την είχα ξαναδεί αυτή την κάρτα νομίζω σε αυτή την τράπλα, όχι. Λοιπόν, και ο αυτοκράτορας, πάρα πολύ ωραία. Στο παρελθόν λοιπόν στη ζωή σου μπήκε ένα άτομο με πάρα πολύ γρήγορο και παθιασμένο τρόπο, λουλούδια εδώ, χαμός. Μπορεί και από την στιγμή που συναντηθήκατε, από την πρώτη στιγμή να συνδεθήκατε αυτόματα μεταξύ σας. Μπορεί να ήταν χειμώνας επίσης, φθινόπωρο χειμώνας, τέλος πάντων να ήταν μια χιονισμένη μέρα επίσης, σε πανσέλινο μπορεί επίσης. Γενικά δείχνει ότι αυτό το άτομο ήρθε και σου άλλαξε τη ζωή. Σου μίλησε για επέκταση, σου μίλησε για μέλλον, σου μίλησε, μπορεί να το γνώρισες και στο επαγγελματικό σου περιβάλλον επίσης, γιατί και οι ράβδοι έχουν να κάνουν με τα επαγγελματικά μας κατά μία πλευρά. Γενικά είμαστε σε μία φάση που σου έδωσε πάρα πολλά, που είπε πάρα πολλά βασικά και κάπου σαν να ξαφνιάστηκες, σαν να συνδέθηκες χωρίς να κατάλαβες πώς συνδέθηκες. Γενικά σου έφερε μία χαρά ρε παιδί μου αυτή η κατάσταση στο παρελθόν και έβλεπες και μία προοπτική, ήσουν σε μία αναμονή στα όνειρα, δηλαδή είχε πει πολλά πράγματα αυτό το άτομο, για όνειρα μίλησε, για καταστάσεις μίλησε. Στο τώρα με τα 2 κύπελα, δεν ξέρω σε ποια κατάσταση βρίσκεστε, προφανώς δεν είστε μαζί, αλλά έχετε αμοιβαία έλξη σήμερα που μιλάμε. Κάπως γίνεται, κάπως το σύμπαν συνεργάζεται, ώστε εσείς οι δύο να ξαναενωθείτε αν είστε χωρισμένοι. Και γενικά τα 2 κύπελα είναι η σύνδεση, η ένωση που θα γίνει μέσα από μια συμφιλίωση, γιατί στο παρελθόν όπως και να έχει, όπως και να ήταν αυτή η αγάπη, είχε παρεκτραπεί να πω, δεν ξέρω. Γενικά δείχνει ότι ό,τι και να σκέφτεστε εσείς αυτή τη στιγμή για αυτόν τον άνθρωπο είναι αμοιβαίο. Ακόμα και θυμό να έχετε, αμοιβαίο είναι, κατάλαβες. Ναι.
έχετε αμοιβαία ενέργεια. Με τον αυτοκράτορα στο μέλλον δείχνει ότι αυτός ο άνθρωπος έχει κάποια άτομα στην... Δεν ξέρω αν δουλεύει, αν είναι δική του η δουλειά, δεν ξέρω τι κάνει, αλλά έχει κάποια άτομα στην επίβλεψή του. Γενικά δείχνει ότι θέλει να οργανώσει κάπως πιο στοχευμένα τη ζωή σας, γιατί λέει ότι υπήρχε ένα χάος στο παρελθόν, θέλει να αναλάβει την ευθύνη της σχέσης, να δημιουργήσει πιο γερά θεμέλια για το μέλλον. Προφανώς ευθύνεται για το γκρέμισμα των θεμελίων στο παρελθόν. Αυτή τη στιγμή μας μιλά για ακλόνητη ενέργεια, δηλαδή θέλει να το κάνει με όλη του τη δύναμη, θέλει να πολεμήσει για την σχέση αυτή και θέλει να προστατεύσει επίσης τη σχέση αυτή, άρα μπορεί να είχε θέματα με μέλη της οικογένειάς του, κάπως βγαίνει αυτό πάρα πολύ έντονα τελευταία. Πάρα πολύ έντονα βγαίνει αυτό, να είναι κάποιος που έχει θέματα με την οικογένειά του. Επίσης, κάπως αυτό που βλέπω είναι ότι σαν να φεύγει λίγο το εγώ αυτή τη στιγμή, καταλαβες, σαν να σκέφτεται περισσότερο το εμείς και από κάτω βλέπεις μια καινούρια αρχή που την θέλει και τι θέλεις φαντάζομαι. Μάλιστα, για να δούμε τι έγινε, να δούμε την εξέλιξη, για να δούμε. Ενδιαφέρον έχει όμως, γιατί μιλάμε για μια πολύ ισχυρή ενέργεια, πάρα πολύ ισχυρή ενέργεια. Να δούμε. Βασιλιάς της φωτιάς, κρυός λέων τοξότης, λιοντάρι περισσότερο, αλλά μπορεί να έχετε στη ζωή σας αρκετές σχέσεις ή τέλος πάντων σχέσεις με ανθρώπους που είναι της φωτιάς, είτε σε ζώδιο είτε σε οροσκόπο. Αυτός ο βασιλιάς λοιπόν, όπως σου είπα και πριν, σου είχε τάξει τα πάντα, σου έδωσε πολλά σε σχέση με λουλούδια επίσης, πολλά. Να σε δίνει πολλά, να σου φέρνει πολλά λουλούδια. Γενικά δείχνει ότι έδειξε προς τα εσένα μία ενέργεια πλούτου, σου έδωσε ρε παιδί μου, σου έδειχνε ένα όραμα, κάτι που έλεγες ούτε στα πιο τρελά μου όνειρα δεν μπορούσα να το φανταστώ. Τον έβλεπες δυνατό αυτόν τον άνθρωπο και έβλεπες ότι έχει την ικανότητα αυτό που λέει να το κάνει, είχε τέτοια πειθό έχει πάρα πολύ αυτούς. Όπως και να έχει, αυτό το άτομο όμως λέει ότι ήθελε εξουσία πάνω σου και κάπως εσύ μπορεί να αντέδρασε σε αυτό, γιατί αυτός ο άνθρωπος θέλει να τα ελέγχει όλα. Για να δούμε τι έγινε. Βασιλιάς πεντάκτηνων. Εξουσία μπορεί να είχε να κάνει και με τα χρήματα, καταλαβες. Τα σχέδια που είχατε και οι δυο σας να αφορούσαν και χρήματα εδώ. Ήθελε το καλύτερο να σου προσφέρει. Δεν μπορώ να πω και μπορεί να έκανε και κάποιες κινήσεις γι' αυτό. Και όλο το άνοιγμα τι σου λέω, μέχρι τώρα βγάζει ότι εσύ ήσουν ευχαριστημένη πάρα πολύ για ένα αλφα χρονικό διάστημα, όχι για αυτά που πρόσφερε, για αυτά που έλεγε. Δηλαδή είσαι και λίγο εσύ της φαντασίας, δηλαδή έκαμνες εικόνα όλα αυτά τα θαυμαστά λόγια που έλεγε, που σου δημιουργούσε προσδοκίες κτλ. Με τους δύο ράβδους κάποια στιγμή δείχνει ότι όλο αυτό ήρθε σε μία ενέργεια δύσκολη, γιατί οι δύο ράβδοι έχουν να κάνουν και με μία αναποφασιστικότητα εδώ. Ίσως βάζατε τα πράγματα κάτω για να κάνετε ένα προγραμματισμό για το μέλλον και αυτός ο προγραμματισμός να μην μπορούσε να οργανωθεί σωστά. Δηλαδή μία να πήγαινε να γίνει, μία να μην γινόταν, ξέρεις, ένα εμπόδιο στο εμπόδιο και φτάσατε σε ένα σημείο να λέτε τι γίνεται ρε παιδί μου, τι γλωσσοφαγιά είναι αυτή, τι γρουσουζιά είναι αυτή, να θέλω να κάνω κάποια πράγματα και να μην βγαίνουν. Μάλιστα, με τους δύο ράβδους λοιπόν κάπως χάθηκε και η ασφάλεια και είπατε ότι μπορεί να είναι μεγάλο ρίσκο αυτό για μένα και να σταματήσατε λίγο, να τραβηχτήκατε πίσω. Επίσης μπορεί να έχει να κάνει με το εξωτερικό αυτή η ιστορία, κάποιος άνθρωπος από το εξωτερικό ή εσείς. Γενικά όμως ήσασταν σε μια φάση που μπορεί να μαλώσατε πάρα πολύ και πολύ σκληρά, με επιθετικό τρόπο.
άριστο κρυό, είναι τώρα μιλάμε παρόρμηση και να πούμε και λόγια που δεν επικράτησε εδώ η διπλωματία καθόλου. Δηλαδή είπατε πολύ σκληρά λόγια μεταξύ σας εσείς οι δύο. Εκεί που σχεδιάζατε μέλλον και τι ωραία θα περάσουμε κτλ. Κάπως στην προοπτική, κάπως στην επιλογή, κάπως στο σχεδιασμό χάθηκαν όλα. Δηλαδή στην προετοιμασία μιας επόμενης φάσης, εκεί έδειξε να χάνονται όλα. Και με τα 10 ξύφη χάθηκαν γιατί από ό,τι βλέπω εδώ πέρα αυτό το άτομο σε πρόδωσε με το χειρότερο τρόπο σε ό,τι αφορά εσένα. Με ένα άλλο πρόσωπο λοιπόν που το ένιωσες, το είδες, το έμαθες, δεν ξέρω πώς, σε τι φάση βρίσκεσαι σε αυτή την ιστορία, αλλά ένιωσες ότι κατέρευσαν τα όνειρά σου και αυτή η περίοδος για σας τελείωσε, δηλαδή κλείσατε, όπως σου είπα πριν, με πολύ έντονες διαφωνίες αυτή την ιστορία, το θεωρήσατε πισόπλατη μαχαιριά, είναι σαν να λέτε ότι δεν γνωρίζω για ποιο λόγο είναι αυτό, δηλαδή σαν να μην υπήρχε λόγος για να γίνει κάτι τέτοιο και γενικά δείχνει ότι μπορεί να είδατε κάτι στο ίντερνετ, κάτι τέλος πάντων να διαισθανθήκατε και έτσι κάπως λίγο να... Όμως πήρατε από αυτόν τον άνθρωπο μία ήττα που δεν την περιμένατε και ένα τέλος το οποίο ήταν καταστροφικό για εσάς, ακριβώς γιατί δεν το περιμένατε, σαν να μην ήσασταν προετοιμασμένοι για αυτή την ήττα. Δηλαδή από τη μία κάνατε όνειρα και από την άλλη φάγατε ήττα. Είναι πολύ, πολύ περίεργο αυτό, καταλαβες, ξαφνικά, από το πουθενά, δεν υπήρχε λόγος. Δεν βλέπω εγώ κάποιο λόγο εδώ. Και κάποιον άνθρωπο ο οποίος θέλει να έχει ένα μέλλον μαζί σου και σαν αυτοκράτορας, που αυτοκράτορας είναι το σπίτι, είναι η οικογένεια, είναι πολλά. Και με τον Άσο Ξυφών εδώ μπορεί να ήθελες να πείτε την αλήθεια, να σου πει την αλήθεια αυτό το άτομο. Δεν ξέρω τώρα αν σου την είπε και σε πλήγωσε, ό,τι και να έγινε εδώ. Αλλά από την άλλη εγώ νιώθω ότι αυτός ο άνθρωπος δεν την είπε όλη την αλήθεια. Και γιατί βλέπω ότι το κρατάει το σπαθί και είναι λίγο γυρτό, δηλαδή σαν να μην λέει όλη την αλήθεια αυτός ο άνθρωπος. Είπες εσύ, μπορεί να κάνετε κάποια κουβέντα μέσω ίντερνετ, αλλά και κάποιοι μπορεί να την κάνετε στην κυριολεξία τόσο κοντά, όπως βλέπεις εδώ την εικόνα. Να το βάλεις απέναντί του, αλλά ό,τι και να σου έλεγε, εσύ έβλεπες στα μάτια αυτού του ανθρώπου ότι δεν λέει η αλήθεια, επίσης έβλεπες μία διαφορετική ματιά. Δηλαδή έβλεπες κάτι το οποίο ήταν κάτι άλλο και όχι... Λίγο να απομακρύνω το κυκλό γιατί ακούγεται πολύ και όχι αυτό που λέει εκείνη τη στιγμή, μάλιστα. Με τα 6 πεντάκτηνα λοιπόν είναι σαν να βλέπατε εκείνη τη στιγμή ότι η γενεοδορία που δίνατε εσείς στα συναισθήματα ή τη γενεοδορία που είχε στο παρελθόν να σου προσφέρει κάποια πράγματα, την έκοψε ίσως απότομα, ίσως σιγά, αλλά το θέμα είναι ότι δεν έπαιρνες αυτό, δεν ήταν δίκαιο αυτό που έπαιρνες. Έβλεπες ότι αυτό το πράγμα δεν είναι δίκαιο. Και με έναν τρόπο εξέτασες κάποια πράγματα εδώ και λες ότι αυτό που μου δίνεις, αυτό είναι σαν να λες ότι νιώθω ότι μοιράζομαι κάτι, ότι δεν είναι σε 100% δικός μου ή δικιά μου, αν είσαι αγόρι που ακούς, και αυτή τη μοιρασιά λες εγώ δεν την μπορώ. Παρ' όλα αυτά, όπως βλέπεις με το αστέρι, και τον βασιλιά των ράδων, δείχνει ότι υπάρχει προοπτική. Τέλος πάντων, μπορεί να κάνετε και κάποιες κουβέντες μέχρι να φτάσετε στο τέλος. Κάποιοι. Βλέπεις ότι υπάρχουν λίγο διαφορετικές ιστορίες εδώ και κάπως με μπερδεύουν, αλλά μάλλον είναι 2-3 ιστορίες εδώ να ξέρεις. Γιατί λέει κάποιοι κάνατε κάποιες συζητήσεις, βρεθήκατε σε μία κατάσταση να σκεφτώ, να δω, ξέρεις, και το ένα και το άλλο άτομο, για το οι προοπτικές μας αν έχουν μία βάση, κάπως άλλαξαν τα πράγματα στη διαδρομή. Αλλά όποια ιστορία και να είναι, εδώ υπήρξε μία προδοσία. Είτε από άλλο πρόσωπο ερωτικό για κάποιους, είτε από ένα πρόσωπο της οικογένειας για κάποιους άλλους.
Βγαίνει πάλι λοιπόν ο αυτοκράτορας που μας λέει ότι αυτός ο ίδιος άνθρωπος που βρέθηκε σε ένα δίλημμα στο παρελθόν, για τι να κάνει για εσένα, μάλλον συγγνώμη, η αυτοκράτηρα είναι εδώ, είχε βγει και ο αυτοκράτορας, οπότε βγήκε το ζευγάρι, το πιο ισχυρό ζευγάρι, μετά τον Ιεροφάντη και τη Μεγάλη Αίρια, βγήκε το ζευγάρι που εσύ τι κάνεις τώρα, τα κορίτσια βασικά, προσπαθείς να βρεις τη δύναμή σου, νιώθεις ότι αυτό το άτομο θα έρθει, νιώθεις ότι θα σε πλησιάσει ξανά για να ξαναανθίσει όλο αυτό. Πολύ με τα λουλούδια, την άνοιξη, κάτι άνοιξη, σου λέω τριαντάφυλλα, άνοιξη, χειμώνας, χιόνι, από το ένα στ' άλλο, βλέπεις αντίθετα πράγματα. Τέλος πάντων, γενικά νιώθετε αυτή τη στιγμή κυριολεκτικά όμως ότι κάτι καινούριο θα γεννηθεί μέσα από όλο αυτό. Υπάρχει η φράση μέσα σας ότι κάτι καινούριο θα γεννηθεί μέσα από όλο αυτό, αλλά μεταξύ σας. Δεν μιλάω για καινούρια πρόσωπα, γιατί δεν είστε σε διάθεση να κάνετε κάτι καινούριο. Μπορεί να σας πλησιάζουν άτομα, δεν λέω, αλλά δεν έχετε διάθεση για κάτι τέτοιο. Το αστέρι δίπλα στην αυτοκράτηρα, που η αυτοκράτηρα είναι τα όνειρα και το αστέρι είναι οι ευχές, καταλαβαίνεις τώρα τι γίνεται εδώ. Οι ευχές σου λοιπόν σε αυτή την ιστορία, όποιες και να είναι, θα γίνουν πράξη. Άρα πρόσεξε τι εύχεσαι. Στο αναφέρω συχνά αυτό να προσέχεις τι εύχεσαι και αυτό το λέω σύμφωνα με πράγματα που διαβάζω που γράφεται, κάτι γράφεται θυμό και τέτοια. Έτσι, πρόσεξε τι εύχεσαι αυτό το χρονικό διάστημα. Γιατί είμαστε και σε μία πανσέλινο, έχουμε μία ενέργεια του Σκορπιού τώρα. Ο Σκορπιός είναι πολύ συναισθηματικό ζώδιο ενεργειακά και πιάνει όλα τα ζώδια του νερού, αντιπροσωπεύει την κούπα στα ταρό. Άρα αν αρχίσεις και να σου βγαίνει ο θυμός του Σκορπιού, η ευχή σου θα γίνει πραγματικότητα. Δηλαδή θα πάρεις αυτό που εύχεσαι. Αν λες φύγε, δεν θέλω, θέλω να έρθεις για να σε διώξω και τέτοια, αυτό θα πάρεις. Θα έρθει και θα τον διώξεις. Η ουρανή είναι ανοιχτή ξεκάθαρα εδώ. Είναι ανοιχτή. Εκεί, τι μου βγάζεις, μπράβο. Έλα ρε, έχει κάθε φορά που ανοίγω αυτή την τράπουλα, βγαίνει ο κόσμος, δηλαδή ότι ήρθε η ώρα να ολοκληρωθεί κάτι το οποίο είναι καρμικό να γίνει και μην το πας λάθος. Δηλαδή μην βάζεις το θυμό πάνω απ' όλα. Ολοκλήρωση λοιπόν μέσα από ένα θρίαμβο και μία ενότητα. Σε αυτή την κατάσταση τώρα, το τέλος λέει, θα είναι για εσάς επιτυχία. Ένα καινούριο ταξίδι, ολοκένουριο μέσα από μία επίδευση δική σου, μέσα από αρμονία. Είναι η ώρα που θα κλείσει αυτός ο κύκλος με τον καλύτερο τρόπο. Άρα πριν ολοκληρωθεί όλη η ιστορία, αυτός ο άνθρωπος γυρίζει πίσω. Αυτή η ένωση είναι η εκπλήρωση, η ολοκλήρωση και ο θρίαμβος και για τους δυο σας. Wow. Και αναλαμβάνετε την ευθύνη και οι δυο σας να κάνετε ένα καινούριο κύκλο με ψυχραιμία, ηρεμία και με γνώση, το πιο σημαντικό. Με τα 5 πεντάκτηνα σήμερα δεν είστε μαζί όπως σου είπα και πριν. Είστε μακριά ο ένας από τον άλλον, μπορεί και σε πολύ μεγάλη χιλιομετρική απόσταση, μπορεί ένα παράδειγμα να είσαι στην Αθήνα και αυτό στην Καστοριά, ας πούμε. 5 πεντάκτηνα, νιώθετε και οι δυο σας απομονωμένοι γιατί είστε. Και επίσης εδώ ένας από τους δυο σας μπορεί να περνάει κάτι δύσκολο σε ό,τι αφορά τα οικονομικο-επαγγελματικά του. Γενικά δείχνει ότι και οι δυο σας έχετε μία αίσθηση εγκατάλειψης. Αυτός γιατί σε εγκατέλειψε, εσύ γιατί σε εγκατέλειψε, εσύ τον εγκατέλειψες. Γενικά δείχνει ότι νιώθετε παγωμένοι. Να και το χιόνι που έβγαζε πριν, νιώθετε παγωμένοι. Το αγόρι δείχνει πιο πολύ θυμό για σένα, το κορίτσι δείχνει ότι νιώθει λίγο... μια δυσκολία, είναι σαν να έχετε ανεχτεί πάρα πολλά εδώ πέρα. Έχετε ανεχτεί πολλά. Πάλι θα πω δεν καταλαβαίνω γιατί χωρίσατε, γιατί μπήκε ένα άλλο πρόσωπο στη ζωή σας, δεν το καταλαβαίνω. Εγώ τώρα όλη την ώρα θα σκάσω γιατί μπήκε άλλο πρόσωπο ανάμεσά σας. Θα σκάσω όμως. Δεν το καταλαβαίνω.
Τέλος πάντων, βλέπεις, έχεις μια στάση σώματος που είναι σαν να λες ότι πρέπει να προστατευτώ. Απ' την άλλη όμως βλέπεις ότι θέλεις να αγαπήσεις ξανά αυτό το άτομο με κάτω από καινούριες συνθήκες και να φύγουν αυτές οι ανασφάλειες, αυτές οι αναποφασιστικές στιγμές σας. Λοιπόν, για να δούμε τι γίνεται στο μέλλον. Σε Πανσέλινο, δεν έλεγα τίποτα. Δεν έλεγα τίποτα, αφού σου λέω. Σας πιάνει πολύ. Η Πανσέλινος αυτή είναι μια Πανσέλινος μεταμορφωτική και για σένα και για αυτόν. Σκορπιός. Εδώ ή θα κλείσετε ή θα ανοίξετε κύκλο. Δεν ισχύει για όλους, έτσι. Κάποιοι θα κλείσετε κύκλο, αλλά κάποιοι θα ανοίξετε. Και πολύ πετυχημένο κιόλας με αστέρι. Πω. Θαύματα θα γίνουν εδώ. Λοιπόν, βλέπεις ένα ζευγάρι εδώ που περπατάει. Δεν ξέρω αν κάνατε περιπάτους μαζί. Βόλτες, δεν ξέρω, με τα πόδια. Σας άρεσε αυτό, να δημιουργείτε έτσι, να πηγαίνετε κάποιες βόλτες. Το θέμα είναι έτσι, κάτω από το φεγγάρι και όλα αυτά τα ρομαντικά. Γενικά δείχνει αυτή η κάρτα ότι θα υπάρξει μία γέφυρα επικοινωνίας εδώ. Σε αυτή την Πανσέλινο και χθες στο live αυτό έβγαινε ότι υπάρχουν 12 μέρες οι οποίες θα υπάρξει έντονη κινητικότητα και μέσα σας και έξω σας, δηλαδή και το στομαχάκι σας θα πονάει και το κεφαλάκι σας θα πονάει και η σκέψη σας θα είναι, δεν θα βγάζεις άκρη από τη σκέψη σου, μία θα σκέφτεσαι αρνητικά, μία θετικά, σου εφιστώ την προσοχή να σκέφτεσαι θετικά λόγω αυτών των δύο καρτών της Αυτοκράτηρας και του Αστεριού. Πρέπει να προσέξεις τι σκέφτεσαι πραγματικά, στο λέω, ότι βλέπω την παγωμάρα που έχεις, βλέπω ότι είσαι σε στάση άμυνας, αλλά η Πανσέλινος είναι πολύ μεγάλη ενέργεια και σε επηρεάζει πολύ το ψυχικό σου κόσμο η συγκεκριμένη Πανσέλινος, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι άλλο γίνεται. Βασίλισσα Ξυφών, wow. Το αστέρι ανήκει στο ζώδιο του υδροχόου, η Βασίλισσα Ξυφών είναι ζυγός. Έχει πολύ να κάνει με τον αέρα βέβαια, που τι κάνει τώρα στον αέρα, τι γίνεται, πηγαίνει ο ουρανός στους διδύμους. Η Αφροδίτη νομίζω είναι εκεί. Εσύ λοιπόν τώρα, αν είναι έτσι που νομίζω ότι είναι, άσχετα από αυτό, εγώ βλέπω ότι θα ασχοληθείς πολύ με την ομορφιά σου, πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Αυτοκράτηρα και Βασίλισσα Ξυφών, μιλάμε, θα πηγαίνω έρχεσαι στα Ινστιτούτα τώρα. Για οποιοδήποτε λόγο, βρε το φρύδι, θες να κάνεις το μάτι, θες να κάνεις ό,τι θες να κάνεις, πέρα δόθε θα είσαι εκεί. Τι κάνεις όμως στην αγάπη τώρα? Εδώ λες ότι εγώ είμαι αυτοκράτηρα, θέλω τα πάντα, αυτό είναι το όριό μου, ότι θα είσαι ο αυτοκράτορας μου, αυτό που έβγαζε, δηλαδή το αρσενικό. Θέλω να είσαι ο άντρας που και εγώ η γυναίκα, δεν θέλω να μπερδεύω τους ρόλους, να είμαι και οι δύο ρόλοι εγώ. Έτσι λοιπόν με τη Βασίλισσα Ξυφών βάζεις τα όρια φυσικά, αλλά τώρα τα βλέπεις τα πράγματα, έχεις αυτή την ικανότητα πλέον να τα βλέπεις πώς είναι στην πραγματικότητά τους, γιατί παράδειγμα η Βασίλισσα Νερού τα βλέπει ουτοπικά, εσύ τα βλέπεις πώς είναι τώρα τα πράγματα στην πραγματικότητά τους. Έχουμε λοιπόν τώρα εσένα σε μια πιο αντικειμενική θέση, η ευφυΐα σου είναι απίστευτη, λες ότι και αν δεν το κάνεις αυτό, να είσαι αυτοκράτορας μου, εγώ θα φύγω, θα την κλείσω την ενέργεια, γι' αυτό σου είπα μετάβαση τρελή εδώ και θα το κάνεις και γρήγορα με συνοπτικές διαδικασίες αν πεις να κλείσεις. Τέλος πάντων, ό,τι και αν πεις να κάνεις εδώ θα γίνει με συνοπτικές διαδικασίες. Το θέμα είναι ότι και εσείς που θα γίνετε ανεξάρτητες, δηλαδή δεν θα δεχτείτε αυτόν τον άνθρωπο πίσω, δείχνει ότι το κάνετε με διάβια ξεκάθαρα και δεν σας ενοχλεί και καθόλου όμως. Εσείς που δεν, έτσι, εσείς που όμως δείχνει ότι αυτός ο άνθρωπος δεν μπορεί χωρίς εσένα, είσαι το αστέρι του, είσαι ο δρόμος του, μπορεί να σε έλεγε και τη λέξη αστέρι ή να σας συνδέει με το αστέρι κάτι και γενικά μπορεί να έχει να κάνει και, πώς το λένε, με τη γνώση σας ή να ασχολείστε εσείς πολύ με το ίντερνετ και να έχετε ένα δικό σας κοινό. Γενικά στα επαγγελματικά σας δείχνει ότι θα τα πάτε πάρα πολύ καλά και όσοι τα πηγαίνετε πάρα πολύ καλά θα τα πάτε ακόμα καλύτερα. Για να δούμε την εξέλιξη, ο ήλιος, έλα ρε εσύ, αυτοκράτηρα ο ήλιος, τα αστέρι, πού να πάω τώρα, τι να πω, κάθε φορά τα ίδια.
Πω με τον ήλιο τώρα τι με κάνεις. Απόλυτη ευτυχία, καθαρή ενέργεια. Δες αυτό το ζευγάρι εδώ, ταξίδια, από εδώ, από εκεί, φεύγετε, αλλάζετε τόπους, προορισμούς, χαρές, πασχαλιές εδώ, χαμός. Αλήθειες, το πιο σημαντικό είναι οι αλήθειες, έτσι, στο είπα και με τον Άσο το Ξυφών. Χαρά, επιτυχία, ζωντάνια, γιατί είχατε πέσει με όλα αυτά, ήσασταν και λίγο σε μια, είπαμε, αμυντική στάση, θλίψη κτλ. Αλλά τώρα αυτό το ζευγάρι όχι απλά χαίρεται, βλέπει πια με πιο αισιόδοξη ματιά το μέλλον. Τι σημαίνει αυτό, ότι φωτίστηκε, βλέπεις εδώ. Το βλέπεις το φως στο δέντρο ζωής επάνω. Ανατέλει ο ήλιος, βλέπεις πόσο δύσκολα, άμα θα δεις γύρω-γύρω αυτές οι γραμμές, είναι στα χωράφια βέβαια, αλλά θα το κάνεις μεταφορικά, ότι είναι οι γραμμές της ζωής σου που έχεις περάσει, οι δυσκολίες για να φτάσετε στο σημείο μέσα από μια μεγάλη τεράστια διαδρομή, να πάτε σε ένα καινούριο μέλλον με τον ήλιο. Τι να πω τώρα. Επίσης ήταν μεγάλη διαδρομή σας, πολύ μεγάλη, πάρα πολύ μεγάλη. Και δεν μιλάω μόνο για τη στιγμή που ήσουν με αυτόν τον άνθρωπο, μιλάω και για όλη σας τη ζωή, ότι ήταν απίστευτα δύσκολη διαδρομή. Για να δούμε παρακάτω. Τι γίνεται εδώ, τι συμβαίνει παρακάτω. 10 κύπελα, εντάξει, εντάξει. Για να δω και την επόμενη, γιατί εδώ πέρα τώρα, εντάξει, χάνουμε. Καλά, άντε γεια. Άντε γεια. Μόνη μου μιλάω, εντάξει. Αλλά άμα δεις τις κάρτες που βγαίνουν, τι να πω κι εγώ, δεν θα πω άντε γεια. Άσος Ξυφών, άσος κύπελων. 10 κύπελα που είναι όλες οι ευχές εδώ. Δες που πάει αυτό το ζευγάρι, πάει στην ολοκλήρωση με έναν άσο κυπέλων, ρε φίλε. Μας είχαν βγει και τα 2 κύπελα, νομίζω κάπου. Κάπου είχαν βγει και τα 2 κύπελα. Ναι, όταν έκοψα τις κάρτες. Δες εδώ ένας άσος κυπέλων, αυτός εδώ. Στην κοπέλα αυτή κάνει την προσφορά με αφύπνιση, Παναγία μου, άσος κυπέλων. Υπερχείληση συναισθημάτων και από τους δυο σας. Θα το πιάσετε αλλιώς, καθαρό, άσος Ξυφών. Πνευματική σύνδεση, διαίσθηση, πνευματική. Η αρχή της αγάπης, αφυπνισμένοι όμως και οι δυο σας τώρα, έτσι. Συμπονά το ένα στον άλλον. Το συναίσθημα είναι σε άλλα επίπεδα. Είστε ο ένας πλασμένος για τον άλλο. Αφού είπαμε αυτοκράτορας και αυτοκράτηρα με τον κόσμο, το κάρμα κλείνεται, τι να σου πω, 850 κύκλους εδώ. Και σίγουρα κλείνεται και έναν 8ετή κύκλο, όχι μαζί, Σόνι και Ντε. Ρε εσύ. Δηλαδή, ξέρεις τι, έχω δύο συναισθήματα, έχω δύο πλευρές μέσα μου τώρα. Η μία λέει πόσο ευτυχισμένοι θα γίνετε και η άλλη λέει πόσο δυστυχισμένοι ήσασταν, κατάλαβες, και αυτό τώρα εγώ πρέπει να το ενώσω με την καλή ενέργεια, το κακό με το καλό, και επειδή έχω και κάτι 5 ράβδους εδώ και κάτι διαβολάκια εδώ, δείχνει ότι περάσατε πραγματικά πάρα πολύ άσχημα. Και αυτός ο άνθρωπος, το αγόρι ειδικά, έπρεπε να πάρει πάρα πολλά μαθήματα και δεν ξέρω, για κάποιους μπορεί να έχετε, για κάποιους είπα στην αρχή, μπορεί να κάνετε κάποια καινούργια ξεκινήματα και να μην έχετε ενδώσει, να μην θέλετε, αλλά κάποια κορίτσια εδώ πέρα μπορεί να προχωρήσετε και αυτό το άτομο να πρέπει να σας διεκδικήσει από τον άλλον και να κουραστείτε λίγο, δηλαδή να χρειαστεί περισσότερη δουλειά εδώ, να σας πάει μέχρι και τον Αύγουστο παράδειγμα. Αλλά μας λέει ότι είναι διατεθειμένο αυτό το άτομο να σε διεκδικήσει. Αυτό είναι το... Γιατί θα βρεθεί σε έναν ανταγωνισμό. Απλά επειδή είναι και ο αυτοκράτορας, μας βγάζει ότι θα κερδίσει εκ των προτέρων, θα σε κερδίσει πίσω, αλλά εάν εσείς που κάνετε αυτή την καινούρια γνωριμία ενδώσετε, θα χρειαστεί λίγο να σε διεκδικήσει αυτός. Δεν είναι κακό αυτό, ίσα-ίσα, όπα. Γιατί έτσι παίρνει και τα μαθήματα του διαβολακίου εδώ. Γιατί αυτό το άτομο στο παρελθόν ήταν άπιστο. Είχε εθισμούς και αιμονές, ειδικά με τα χρήματα, τα οποία εσύ δεν βλέπεις εδώ πόσα
έχει στείλει μηνύματα, τον παρακαλούσες εδώ, προσπαθούσες να αλλάξει, προσπαθούσες να τον βοηθήσεις. Γενικά υπήρχε μια προσπάθεια από σένα εδώ. Αλλά το αγόρι καθόταν άμεπτο στη θέση του, με λατρεία στο χρήμα, στον υλισμό, στο σεξ κτλ. Τώρα αλλάζει το πράγμα και πρέπει να σε διεκδικήσει αυτός ο άνθρωπος και αυτό είναι και το μάθημά του. Και κάποιοι μπορεί να πάτε πραγματικά σε μια καινούρια αγάπη, γι' αυτό σου λέω το άνοιγμα έχει να κάνει με δύο-τρεις ιστορίες. Κάποιοι θα πάτε σε μια καινούρια αγάπη που θα είναι και αυτός αυτοκράτορας, δηλαδή θα είναι η καινούρια αγάπη που θα ζήσεις κάτι συγκλονιστικό και έτσι μένει κάποιος, δεν κερδίζει τον ανταγωνισμό, μένει μόνος του αλλά παίρνει πολύ σκληρό μάθημα. Πάρα πολύ σκληρό μάθημα και πρέπει να γίνει αυτό. Πώς θα γίνει τώρα, γιατί σου είπα δεν παίρνουμε μόνο εμείς μαθήματα. Πώς θα γίνει. Παίρνουν και αυτοί τα αγόρια. Δηλαδή, τα αγόρια, η άλλη ενέργεια από εμάς ρε παιδί μου, γιατί εδώ μπορεί να ακούει και κάποιο αγόρι τώρα και να βάλει στη θέση του ανάποδα, έτσι. Λοιπόν, άρα με το διαβολάκι και τα 5 ράβους, αυτός ο άνθρωπος σίγουρα θα πρέπει να σε διεκδικήσει. Και μάλιστα μπορεί, τέλος πάντων, ανεβαίνετε πάρα πολύ, βγαίνετε αυτοκράτηρα. Τι θα γίνει, η αυτοκράτηρα έχει όποιον θέλει, ό,τι θέλει στα πόδια της. Γενικά δείχνει ότι θα δώσει μία μονομαχία αυτό το άτομο και θα σε προκαλεί, δηλαδή θα τρελαθεί τελείως αυτός. Πώς να γίνει τώρα. Εσύ στάθηκες στο παρελθόν και στο ύψος σου και κυρία από ό,τι βλέπω, γιατί βλέπω εδώ έτσι με τα 6-5 να του είπες δεν θέλω τα λίγα, πάρ' τα πίσω. Αλλά απ' την άλλη γίνεσαι αυτοκράτηρα, θλίβεσαι γι' αυτό, αλλά απ' την άλλη γίνεσαι αυτοκράτηρα και επειδή είσαι στη θέση σου, φυσικότατα πρέπει να σε διεκδικήσει κάποιος. Πώς θα γίνει. Μα τι. Αλλά είπαμε ότι όλα αυτά ήταν αυτά, αστέρι και ο κόσμος, ήταν όλα αυτά προσχεδιασμένα να γίνουνε. Ρε παιδί μου, κάπως τα είχατε σκεφτεί, καταλαβες. Και έρχεται σαν υπότις ράβδον εδώ να σε κατακτήσει. Μάλιστα, πολύ ωραία. Παθιασμένα δηλαδή, έτσι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε κανένα 2 ερωτήσεις εδώ. Περίμενε να κάνουμε κανένα 2 ερωτήσεις. Αλλά περίμενε να δω και ποια τράπουλα θα πάρω για να κάνω αυτές τις ερωτήσεις. Αχ, μάνα, ποια τράπουλα να πάρω τώρα. Όχι, ξέρεις, μ' αρέσει εμένα τώρα αυτό το παιχνίδι εδώ με τις καινούργιες τράπουλες. Θα το πάω λίγο στο τώρα, πιο μοντέρνα εκδοχή, εδώ μιλάμε για πολύ ρομαντική τράπουλα. Και τώρα θα πάω στην πιο καινούργια εκδοχή, μ' αρέσει και αυτή η ενέργεια. Για να δούμε λοιπόν, αυτός λέει θέλει να έρθει να μας κατακτήσει εδώ. Είπαμε ότι εσύ είσαι στην θέση σου, δεν κουνιέσαι. Ναι, λέει, έκανα πάρα πολλές ανοησίες στο παρελθόν. Τώρα θέλω να έρθω τρέχοντας με τον άσο ξυφών, θυμίσου εδώ, να σου πω τις αλήθειες, ναι, άσος ξυφών, αχ, ζαλίστηκα ρε, να σου πω τις αλήθειες μου, βλέπεις, δες, και οι 2 κάρτες δείχνουν κίνηση, το βλέπεις και γρήγορη κίνηση, γιατί τα ξύφη είναι ώρες, μέρες κτλ. Θέλει λοιπόν να κάνει τρέχοντας μία κίνηση προς τα εσένα, πολύ αληθινή ενέργεια. Εσύ είσαι πάρα πολύ θυμωμένη εδώ μαζί του. Εσύ δεν το ξέρεις αυτό που σκέφτεται αυτός τώρα και περιμένεις εδώ, παρακολουθείς εδώ κάποια πράγματα, μπορεί να βλέπεις ότι κάνει κάποιους, πώς το λένε, κάποιους φίλους παραπάνω και τα λοιπά και να θυμώνεις. Δεν θέλω να παρακολουθείς το ίντερνετ, δεν θέλω να το παρακολουθείς. Μας επηρεάζει πάρα πολύ και κάνουμε πάρα πολλά σενάρια. Αυτός εδώ πέρα δεν ξέρει πώς να προλάβει να έρθει σε σένα. Δεν ξέρω αν δουλεύει ταξί ή αν θα πάρει ταξί για να έρθει. Γενικά δείχνει εσένα ότι επειδή δεν ξέρεις τη σκέψη του, έχεις τρελαθεί εδώ. Τι σου είπα πρέπει να γίνει, δες αυτήν πως είναι και δες αυτήν πως είναι. Πρέπει να γίνεις βασίλης Αράβδων εδώ πέρα. Κατάλαβες, πρέπει να γίνεις βασίλης Αράβδων γιατί έχεις προστασία, να το θυμάσαι αυτό, η μεγάλη αίρια. Και να ακούς και τη διαίσθησή σου παρακαλώ πολύ. Και με τα 4 κύπελα, όπου να τρίχιασα τώρα γιατί τα ξαναέβγαλες τα 4 κύπελα. Με τα 4 κύπελα είσαι απογοητευμένη, βλέπεις, δεν το βλέπεις αυτόν τον άνθρωπο, τον περιμένεις πάρα πολύ, ίσως και καιρό, ίσως και μήνες
και αυτός ο άνθρωπος έρχεται κοντά σου γιατί κρατάει ακόμα μία κούπα. Είναι πολύ μετανιωμένο αυτό το άτομο με τον τρόπο που έρχεται και σε κοιτάζει και είναι και στεναχωρεμένο για το κακό που σου έχει προκαλέσει. Δηλαδή, είναι σαν να κοιτάζει τον καθρέφτη, εσύ έχεις τη μεγάλη αίρια στον καθρέφτη, αλλά είναι σαν να κοιτάζει και να λέει πώς σου έχω κάνει αυτό το κακό. Μιλάμε, η τρίχα μου τώρα είναι στο Θεό τώρα. Πω. Πολύ συγκινητική κάρτα. Εσύ λες ότι σου έχω δώσει τόσες ευκαιρίες. Γιατί δεν έρχεσαι στην ζωή μου και ξέρεις, λες ότι εγώ θα σου δώσω ακόμα μία ευκαιρία. Αλλά αυτή τη στιγμή αυτός ξέρει ότι είσαι το δώρο του, το μεγαλύτερο δώρο που μπορούσε να τον κάνει ο Θεός, είσαι εσύ και σε πλησιάζει, δεν τον βλέπεις ακόμα, έχεις αγωνία, αυτό είναι πάνω στον ήλιο. Για να δούμε μιλάμε τώρα, δες κάτι, για να πάθεις και λίγο πλάκα. Βασίλισσα Πεντάκτηνων, έρχεται λοιπόν σε σένα για να τακτοποιηθεί η ζωή σας, δες τι κρατάς, το δώρο. Ποιο είναι το δώρο αυτό εδώ. Το παίρνεις, δες πόσο χαρούμενη είσαι, δεν ξέρω αν έχεις ένα παιδί, γιατί μπορεί να το μοιραστείς με το παιδί σου ή με τα παιδιά σου όλο αυτό, ή μπορεί να είχατε παιδί μαζί, οικογένεια κτλ. Τέλος πάντων, το βλέπεις, παρατήρησα εδώ, αυτός κρατάει αυτή την κούπα που είναι η αγάπη, δεν είναι κούπα, είναι κουτί εδώ, είναι η κούπα όμως. Και εδώ πέρα αυτή η βασίλισσα παίρνει αυτό το δώρο, δες το, συγκλονιστικό, δες εδώ τη σκοτεινή κάρτα, δες εδώ τη χαρούμενη κάρτα, θα το δείξεις σε όλο τον κόσμο και αλλά και σου είναι και παγερά αδιάφορο το τι θα πει ο κόσμος, δεν σε ενδιαφέρει καν, αν είχατε θέματα με κόσμο, δες εδώ πως είσαι και δες εδώ πως είσαι. Συγκλονιστικό ρε φίλε. Και όλο αυτό έχει να κάνει με τη μεγάλη ιερία. Δύο κύπελα, έλα εντάξει τώρα, συνάντηση, τι σου λέω τώρα, άστο, δύο κύπελα, η μεγάλη ιέρια, κεντρική κάρτα, αυτό που σου δείχνω τόση ώρα. Όλο αυτό το βλέπεις, το αισθάνεσαι, το διαισθάνεσαι, η μεγάλη ιέρια σε προστάτευσε αυτό το ζευγάρι από το διαβολάκιο, έτσι. Η μεγάλη ιέρια σου λέει ότι εγώ σου δίνω προστασία, άκου τη διαίσθησή σου, τα όνειρά σου. Κάνε οραματισμό, κάνε διαλογισμό. Να το βλέπεις, μεγάλη ιέρια, το διαβολάκι, έλα ρε εσύ, δες εδώ, δεν σου έδειχνα το διαβολάκι. Κάτω από τη μεγάλη ιέρια είναι το διαβολάκι λοιπόν. Δεν το αφήνει αυτό και ο κόσμος, τελειώνεται με αυτή την ιστορία. Λοιπόν, ενώ κλείνει με το διαβολάκι, που κατέλαβε όλο τον κόσμο, δεν κατέλαβε μόνο αυτόν. Τέλος πάντων, βλέπεις ξεκάθαρα ότι πέφτει από πάνω το βλέπεις αυτόν τον άνθρωπο που ήθελε να δείχνει ότι καλά περνάει, τέλος πάντων. Κάνε οραματισμό, διαλογισμό, προσευχή, στάσου μπροστά σε ένα καθρέφτη και πες στον εαυτό σου πόσο τον αγαπάς, πόσο τον λατρεύεις, να αρχίσει από μέσα του εαυτό σου να βγάζει το φως, για να προετοιμάζεις το σώμα σου για την ευτυχία και το μυαλό σου για την ευτυχία που έρχεται. Και ξανά σου λέω, δεν βγαίνουν τυχαία οι κάρτες. Πανσέλινος, μας επηρεάζει αυτή πραγματικά πάρα πολύ. Μετανιώνει 4 κύπελα, 4 κύπελα, είναι του καρκίνου η κάρτα, αλλά όλα τα ζώδια του νερού βασικά όλα τα ζώδια έχουν πέσει, άστο. Λοιπόν, εγώ βλέπω εδώ ότι αυτός ο άνθρωπος ξυπνάει, αυτού του ανθρώπου του ξυπνάει το συναίσθημα, κρατάει την κούπα και εσύ την παίρνεις, το δώρο. Είστε και ο ένας και ο άλλος δώρο για σας και αυτό όλο έρχεται με τον άσο των κυπέλων και ολοκληρώνεται μέσα από αλήθειες, μέσα από αυτή την αγάπη που έχει να κάνει με αφύπνιση και έχει να κάνει με το ότι ήρθατε σε αυτή τη ζωή και σας ενώνει το σύμπαν με το μεγαλύτερο δώρο που είναι της αγάπης με ήλιο, με μεγάλη αίρια κτλ. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά, αν σου άρεσε, κάνε ένα like, πάτησε ένα hype,
Δευτέρα είναι σήμερα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτα το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Γίνονται και κάποια άλλα βιντεάκια εκεί. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live. Και όπως ξέρουμε εδώ σε αυτό το κανάλι, κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή σε 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Το άνοιγμα σήμερα είναι προστατευμένο, είναι ένα άνοιγμα που έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο ο υλισμός και στο παρελθόν και η κακή ενέργεια. Στο σήμερα καθαρίζει όλο αυτό, έχουμε προστασία, δεν ξέρω τι έχετε κάνει γι' αυτό, αλλά ό,τι και αν έχετε κάνει το κάνετε πάρα πολύ καλά, γιατί δουλεύει για τη δική σας σχέση. Και έτσι λοιπόν εγώ σας εύχομαι αυτή την ευτυχία που βγάζει εδώ, ένα καινούριο ξεκίνημα με μια μετάβαση συγκλονιστική και εύχομαι να περνάτε καλά.